Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί το σκοτάδι μας τρομάζει? Ή γιατί διστάζουμε να δοκιμάσουμε νέα πράγματα? Ο φόβος του αγνώστου είναι βαθιά ριζωμένος στην ανθρώπινη φύση. Εξελικτικά, αυτός ο φόβος μας προστάτευε από πιθανούς κινδύνους. Οι πρόγονοί μας, που ήταν προσεκτικοί με το άγνωστο, επιβίωσαν και μετέδωσαν αυτό το χαρακτηριστικό. Ο εγκέφαλός μας αντιδρά στην αβεβαιότητα ενεργοποιώντας την αμυγδαλή, το κέντρο του φόβου. Αυτό προκαλεί αύξηση της αδρεναλίνης και του άγχους. Όμως, ο φόβος του αγνώστου δεν είναι πάντα κακός. Μας κάνει προσεκτικούς και μας σωθεί να μάθουμε περισσότερα. Η γνώση και η σταδιακή έκθεση μπορούν να μειώσουν αυτόν τον φόβο. Την επόμενη φορά που θα νιώσετε άγχος για κάτι άγνωστο, θυμηθείτε, είναι φυσιολογικό. Αντιμετωπίστε το ως ευκαιρία για ανάπτυξη και εξερεύνηση. If you like this video, make a comment and follow for more. Follow YouTube, the Why Behind One.